Πολύ καλησπέρα σας φίλοι μου. Οπ. Τι βλέπω? Φόρτωμα βλέπω, φόρτωμα. Μόλις σταμάτησα. Και ναι, επιτέλους βρίσκομαι στη θέση του οδηγού. Να χαμηλώσουμε εδώ. Ωχ, Παναγία μου. Βάλαμε χειρόφρενα. Μόνος μου φορτώνω. Ναι. Μόνος μου ξεφορτώνω. Κάτσε ρε φιλαράκι. Τα δικά μου ποιος τα φόρτωσε? Δεν έχει να κάνει με τα δικά σου, έχει κάνει με τα δικά μου. Ναι ρε φιλαράκι, Δεν πρέπει να φορτώνεις τα δικά μου. Αφού δεν ήσουν έτοιμος. Δεν πρέπει να φορτώσεις και τα δικά μου. Δεν πρέπει να οδηγήσεις. Ναι, ας έχω κόπικα. Βρήκες άλλη δικαιολογία τώρα. Εδώ, έχω ψήξει. Άστα. Βλέπω να ψαρεύεις μόνος σου σήμερα, Όλες οι ελπίδες για να πάρουμε κάνα ψάρι είναι απάνω σου. Για πάμε. Άρα δεν υπάρχει καμία ελπίδα. Αχ, τι ταλαιπωρία είναι αυτή που τραβάω. Για ποιο πράγμα? Δεν έχω βγει καφέ μόλις ξύπνησα, πάμε. Έχω παραγγείλει τα καφεδάκια μας, θα μας περιμένουν. Εγώ λέω καφεδάκι για πάρτι σου. Τέτοιος είσαι. Ωραία, ναι. Δηλαδή δείξεις στους ανθρώπους εδώ. Ναι, έχεις πάρει φρέσκο καφέ εδώ για πάρτι σου και πουθενά δεν είναι ο δικός μου καφές. Ήρθες να με πάρεις όμως. Ωραία. Να πάμε για ψάρεμα. Άκου. Εγώ σε σκέφτηκα όμως και σου παρήγγειλα καφέ. Άκου. Αυτό συμβαίνει μία στο τόσο όταν να με σκεφτείς εσύ να μου φέρεις καφέ, γιατί παίρνεις τηλέφωνο άμα θέλω καφέ, γιατί ξεχνάς τι καφέ πίνω. Πρώτον. Δεύτερον, πάντα έχεις καφέ όταν ξυπνάς. Έχεις κανονίσει εσύ τη γυναίκα σου και σου έχει καφεδάκια. Εντάξει, και εμένα πάντα με ξεχνάς. Και λέω θα έχει πάρει κουμπάρος καφέ, δεν θα έχει πάρει εμένα, ας πάρω κι εγώ καφέ δικό μου. Οπότε ας τα λόγια γιατί χάνουμε χρόνο και θέλω να πάω για ψάρμα. Εντάξει, και θα τα πούμε στη συνέχεια. Θα ψαρέψεις 3 ώρες. Εντάξει. Θα πούμε στα παιδιά στη συνέχεια το τι κάνουμε και πού πάμε κτλ. Τελικά έλεγε αλήθεια. Όντως παρήγγειλε καφέδες. Αυτό δεν το έχει ξανακάνει. Να ξυπνήσει και να μην έχει καφέ μαζί του. Όσα βίντεο και να δείτε που πάει και τον παίρνω από το σπίτι, πάντα έχει καφέ μαζί του. Τις μισές μου παίρνει, τις μισές δεν μου παίρνει. Όντως τώρα έχει πάει για καφέ, έτσι, για να μας καθυστερήσει. Θα πάμε πάλι που θα πάμε ένα απογευματινό. Θα γυρίσουμε πάλι, δεν θα κάτσουμε όλο το βράδυ. Τι καφέ μου πήρες? Τι καφέ μου πήρες? Της είπα να τον κάνει σκέτο. Από γλυκό. Μέτριο. Α, μέτριο. Έχω καφενάδα εγώ. Ωραία, εντάξει. Εγώ σε σκέφτηκα όμως. Εντάξει, βάλτε το για μετά. Σε σκέφτηκα. Ναι, μία στο εκατομμύριο, έλα. Από εκεί εδώ μπαίνει ο δικός μου καφές. Δεν είναι το νερό μου ρε φίλε, νερά πήρες. Νερά πήρες. Για μένα. Εγώ σε σκέφτηκα και πήρα 3 νερά ρε. Κι εγώ έχω πάρει ένα μεγάλο και θα πιεις και εσύ. Εντάξει, καλά. Άντε θα πάμε για ψάρεμα, για να δούμε. Και ναι, μετά από 2 ώρες δρόμο φτάσαμε, γελάει εδώ πέρα ο Πονηρούλης, σε μέρος μυστικό. Πολύ μυστικό. Το οποίο δεν το ξέρει κανείς. Το ξέρει μόνο αυτός εδώ ο κύριος. Και με έχει φάει... εγώ βρίσκω τα καλά τα μέρη. Έτσι, και με έχει φάει να μην πούμε που είμαστε. Εγώ δίνω πληροφορίες 2 ώρες δρόμος. Αυτό είναι και θα δείξω την παραλία που θα ψαρέψουμε. Εντάξει, συμφωνεί? Αυτό, ναι. Γιατί μου είπε να μην γυρίσω βίντεο εδώ. Στα μέρη του τα έξυπνα, τα πολύ καλά, τα τσιουάουα. Θα δείξουμε τα ψάρια, θα δείξουμε που ψαρεύουμε. Τόσο σίγουρο ότι θα βάλουμε ψαριά? Πού σε έφερα, εγώ σε έφερα. Ωραία. Να μην δείξω κάτι, ένα στοιχείο, κάτι. Θα το κάνουμε quiz, πας και το βρούνε. Ναι, θα το βρούνε. Καλά. Θα το βρούνε. Καλά, ας βγάλουμε ψαράκια και βλέπουμε. Μπορεί να το ψήσω να μας το πει στην πορεία. Κάτε. Αυτό είναι το μέρος. Θα φτιάξω την καρέκλα μου να είμαι άνετα. Κατάλαβα. Περίμενε. Καφεδάκι. Worship, καφέ. Είναι να πούμε ότι δεν έχουμε πληρωθεί για τη διαφήμιση αυτή. Μην νομίζουν ότι είναι τοποθέτηση προϊόντος. Όχι. Απλά είναι ωραίος καφέ. Αυτά. Με ροζ αγόρι. Λοιπόν. Όπως κάνεις τα... Αυτό είναι το μέρος, το καλό. Έτσι λέω. Θα με αφήσεις να γυρίσω λίγο την κάμερα δεξιά-αριστερά? Έτσι λέω, ότι είναι καλό. Θα δείξει και αναλόγως τέτοιο θα δούμε. Δηλαδή, άμα είναι μούφα το μέρος θα το δείξει τα παιδιά. Άμα είναι πολύ καλό δεν θα το δείξει. Κατάλαβα, είδες. Καλά. Αν θέλει μπορεί να έρθει να με βρει να το πω μυστικά το θέμα. Α, οκ, λοιπόν, εντάξει. Να το πούμε σε όλους. Εντάξει. Να πούμε σε λίγους και καλούς. Κάτσε να δούμε τι θα βγει και βλέπουμε. Πολύ ψάρι. Ωραία. Πολύ ψάρι. Ωραία. Πάντα ονειρεύεσαι να κάνεις μια ψαριά με πολλά ψάρια. Όπου ακούς πολλά ψάρια,
Πέσε νωρίς για ύπνο. Έτσι λέω. Εγώ θα ψαρέψω με σύση. Θα ψαρέψουμε σύση. Με σύση. Την προηγούμενη φορά ψάψα με τραβέτο, νομίζω ότι. Δικαιούσε. Το τραβέτο με δικαίωσε. Άσχετα που δεν τρελαίνομαι να ψάρω με τραβέτο, αλλά θα το καθιερώσω πιο συχνά. Αλλά τώρα όμως εδώ, που μου έχεις πει εσύ ότι με τη σειρώμενα έχεις κάνει δουλίτσα. Θα ψαρέψω με βαρύδι 120. Ωραία, ναι. Για να δούμε τι θα ψαρέψεις, Γιάννη. Θα ψαρέψω με πολύ ωραίο αγκιστράκι που έχω βρει και μου αρέσει και το δουλεύω. Αυτά τώρα είναι διαφήμιση, το ξέρεις τώρα, Ναι. Δεν είναι. Και σύση. Ωραία. Πες και εσύ σύση, πες και εσύ σύση. Κατάλαβα. Κατάλαβες. Και θα πάμε να δούμε πώς φτιάχνουμε τώρα μία αρματοσιά. Καλά, τις έχουμε δείξει 8.000 φορές μετά. Όχι όπως τις φτιάχνω εγώ όμως. Φτιάχνεις κάτι διαφορετικό και δεν το ξέρω. Λοιπόν, Πάμε να στήσουμε. Έλα γιατί θα πέσει ο ήλιος και δεν θα βλέπουμε. άντε. Λόγω πρεσβειοποίησης. Θα με αφήσεις να δείξω τίποτα? Όχι, εντάξει. Παιδιά, θα τον ψήσω εγώ, θα δούμε στην πορεία. Θα δούμε. Πάμε. Αρματοσιές έτοιμες. Όχι σαν την άλλη φορά που καθόμουν και έφτιαχνα 3 ώρες Γιαννάκη. Ορίστε. Τρίσπα στα καλαμάκια. Κοίτα εδώ, όμορφα. Θα κάτσω να περιμένω εδώ πέρα, θα έρθω να ψάξω πάλι λίγες ώρες. Να κάνω να φάω 1 ώρα για να φτιάχνω. Ορίστε. Σωστός. Ορίστε μας. Δύο. Ναι, ναι. Ορίστε. Σταθερό λέω. Σειρώμενες. Πιασμένο το παραμαλάκι απάνω όμορφα. Ορίστε. Τώρα εδώ έχω παραλία, λέει, δεν έχει πολλά σκαλώματα, λέει, έβαλα 24 παραμαλέ. Αγκίστρι τσίνου. Θα παίξει μάνα, μανάγια και τέτοια από ό,τι έχει πει το αφεντικό εδώ πέρα. Σειρώμενο, τα γνωστά. Μια χαρά. Βαριδάκι βάζουμε και είμαστε έτοιμοι. Και ένα τηλεσκοπικό που έχω βάλει το βαρύδι εδώ πάνω. Εδώ θα πέσει μονοδόλι εδώ. Και αυτό είναι με 24 παράμαλο γύρω στο 1,5 μέτρο. Κοίτα ρε. Αυτό έπιασε στο κομποσκίνη, Γιάννη, αυτό θα πιάσει ψάρι, το θυμάσαι αυτό, Το τηλεσκοπικό που θα βάλω μονοδόλι εδώ θα πιάσει ψάρι. Γατζώθηκε στο κομποσκίνη απάνω, σημάδι αυτό. Κατοσταράκι βαζιδάκι. Έτσι. Λοιπόν, ανοίγουμε και αυτό. Θα ρίξουμε 2 καλαμάκια μέσα να παίξουνε. Θα πέσει ένα μονοδόλι, ένα μανάκι τώρα. Πάμε. Έτοιμο. Ένα βαρυδάκι στο τρίσπαστο και είμαστε πένα. Σε πενιέ λέμε. Σε πενιέ. Δολώματα. Τι πήραμε? Ναι, για να έχω τα δολώματα μην τα κουμπάς στην άμμο τώρα εδώ. Λοιπόν, θα το βάλω εγώ τώρα πάνω εδώ. Μια χαρά είμαστε. Λοιπόν, φαραουδάκι. Το τσίμπησε ο Γιαννάκης εδώ σε φαράω, φαραετζής. Πήρα μονοδολάκια, μανάκια. Ωραία. Αμερικάνικο. Ωραία. Και μάνες. Και μανούζιον. Όμορφα. Αυτά είναι. Μανάκια, μονοδολάκια, φαραώ, μάνες και αμερικάνο. Αυτά θα δολώσουμε και άντε να ξεκινήσουμε. Πάμε για μονοδόλι. Χωρίς το δάχτυλο το καλό. Θα το δολώσω και έτσι, δεν πειράζει. Ωραία, έλα, βοήθα λιγότερα εδώ. Γιάννη, σαν κουλός πάω. Το έχω όμως. Ωραία. Πάμε εδώ και το μανάκι.
Δεν μπορώ να το πιάσω ρε γάμο του. Κοίτα εδώ τι έχω πάθει. Καλά, το μανάκι να μου σκάζει δεν με νοιάζει καθόλου κιόλας. Δεν μπορώ. Γιάννη, δεν μπορώ, θα βάλω βελόνα στο μανάκι, δεν γίνεται. Πάμε εδώ βελονίτσα γιατί δεν μας βλέπω καλά. Ορίστε. Σήμερα βρήκα και εγώ να κοπώ στη δουλειά. Και έφαγα καλό κόψιμο βέβαια, αλλά εντάξει τώρα. Το ψάρεμα είναι ψάρεμα. Ορίστε. Μια χαρά είναι. Καλά, μπορούσε και καλύτερα, αλλά τώρα περιορέξεως. Πάμε για βολή. Αποφάσισες να σηκωθείς να ψαρέψεις. Τι, σκαλωμένο. Πού, στα σκαλώματα με έφερες. Κατάλαβα. Τάκ, πάει το πορτοκαλάμι. Αυτό ήταν, πολύ ψάρεψες. Τελείωσε. Λοιπόν, ψαρεύουμε ένα μισάωρο ήδη, αρχίζει και νυχτώνει. Λοιπόν, είναι εξουσία. Ψαρεύουμε ένα μισάωρο και δεν έχουμε κάνει τίποτα. Τσιμπίτσες. Πάω να κάνουμε την πρώτη αλλαγή, Τζον. Το έκοψες τελείως. Άντε. Δεν είναι πάλι περαστικά, άντε. Πάω να δολώσω. Πάω να ρίξω να δολώσω. Άμα φάω σκάλωμα έφυγα, ξέρεις, Έλα, γεια σας. Είναι απάνω, φίλε μου. Στο κάρφωμα ήταν σκαλωμένο ή όχι? Έκανε λίγο ήρθε. Δεν μου πεις ότι έχεις σκαλώματα. Για πάμε στο άλλο. Live. Ναι, live, για πάμε όμως γιατί δεν σε βλέπω. Live. Προλαβαίνω. Δώσ' του. Είναι αρκετά καλό. Ας το δούμε το ψαράκι τι είναι και βλέπουμε. Εδώ έχεις βάλει φαράω ή αμερικάνο? Δεν είμαστε φαράω. Είμαστε φαράω. Σε κιουδάκι είναι. Ναι, στη δίκαια. Ωραίος. Ωραίος, ποιος είναι? Μια χαρά είναι. Ωραίος, πολύ ωραίος είναι. Για πρώτο ψάρι. Ωραίος είναι. Ωραία. Μ' άρεσε, για από εδώ. Έχει περάσει. Ωραία, φίλε. Έχει περάσει.
Βλέπεις. Φυκιάδα. Ναι, φυκιάδα. Μήπως βγει. Σικιός θα είναι για να έχει πάει να έχει... Το τράβα εκεί τόση ώρα. Άστο και εμένα βγήκε. Έχει τα σκαλωματάκια. Δεν είναι, αυτό δεν είναι τέτοιο, είναι φύκη. Γιατί είτε στο τράβαγα και έκανε... Ναι. Εμένα βγήκε και το σαργουδάκι που είχε σκαλώσει βγήκε. Να το, ξαναπήγε. Πάρ' το στο χέρι. Πάρ' το στο χέρι να δεις. Για να τράβηξε κάτι κάπου μετακινήθηκε. Πρέπει να το πετύχει την ώρα που θα είναι απ' έξω και τραβάει για να φύγει από τη τέτοια. Δοκίμασέ τον πως έχει βγει. Βγήκε. Ναι. Είδες. Λίγο άμα τραβήξει φεύγει από το... Και μετά πιο έξω δεν έχει. Καλό ρε. Πιο έξω δεν έχει τέτοιο. Ακούς. Είσαι καλά. Χαλάρωσε πολύ. Κολυμπάει. Όχι. Όχι, έφυγε. Τι έφυγε, είναι μικρό, όχι δεν έφυγε. Κολυμπάει. Κολυμπάει, ξέρω εγώ τώρα τι έχει κάνει. Κολυμπάει, ναι. Α, έρχεται στον αφρό όπως και εμένα. Μικρό είναι. Ναι. Καλό είναι. Καλό είναι, τι είναι. Σικιός είναι. Σαργός. Συναγρίδα. Συναγριδάκι, ρε φίλε. Συναγριδάκι, ρε. Αν είναι δυνατόν ρε. Με τις συναγρίδες πάλι Με την ρε. Όλγα. Το είπε η Όλγα. Τι να κρατήσεις τώρα φίλε. Άμα ήταν σαργός θα τον κράταγα. Αυτό είναι μισό κιλό. Συναγριδάκι ρε. Και το είπε ρε φίλε. Και το είπε η Όλγα. Θα σιγά μην βγάλουμε συναγρίδα. Και το παράμαλο έχει κάνει κόμπο Έλα το ψαράκι που ταλαιπωρούμε. Τώρα. Κοίτα εδώ. Πολύ όμορφο, Ναι ρε φίλε. Πανέμορφο. Αλλά αυτή θα την προσέξω, δεν την πετάξω την κυρία. Το αγκίστα θα το αποβάλει. Κοίτα ρε φίλε. Κρίμα ρε φίλε. Πανέμορφο είναι. Πανέμορφο. Δεν είναι δυνατό ψάρι, φεύγει, δεν έχει ανάγκη. Δεν το συναγριδάκι. Το βρήκε το δρόμο του. Θα το αποβάλει και τα αγκίστα. Ναι. Αυτά είναι. Έτσι. Δεν μπορεί να ήταν 2 κιλά πιο μεγάλο. Όχι πολύ, έτσι κάτι. 2 κιλά πιο μεγάλο. 2 κιλά πιο μεγάλο. Αυτά τα μεγέθη. Αυτό ήταν μισό κιλό, μπορεί να είναι και παραπάνω. Αυτά τα μεγέθη, παιδιά, τα αφήνουμε. Ειδικά όταν είναι συναγρίδες και τέτοια ψάρια. Ούτε για αστείο. Τι έγινε, ρε αφεντικό, πόλεμος. Ρε τα μέρη του κουμπάρου τα καλά, τα πονηρά. Μην κάνεις τέτοια. Άκουσα πικ. Και εμένα έτσι μου έκανε το συναγριδάκι, έτσι έκανε. Νόμιζα ότι το χάσα. Δεν βαράει βέβαια τώρα. Είναι λίγο βαρύ. Έρχεται δηλαδή τέτοιο, αλλά ακόμα κεφάλι δυνατό, πέρα από αυτό που μου έκανε μέσα δεν μου κάνει. Ο Σικιός βέβαια έτσι και κάνει κι άλλος. Και πήγε δαχτυλίδι, Δαχτυλίδι και μετά το άλλο το πέταξε πάνω. Χτυπάει. Τώρα χτύπησε. Σικιουδάκι πρέπει να είναι. Εγώ τα βλέπω όλα σικιούς. Καλά, αυτό σικιό είναι σίγουρα. Σικιουδάκι. Είναι μικρό, είναι γάμο. Γιατί είναι γάμο. Μικρό πάλι, ναι. Αυτό είναι μικρούλι όμως. Αλλά το έχει πάει. Στον πάτο το έχει πάει.
να τα αφήσουμε. Θα τα αφήσουμε, αγοράκι μου, θα μας δώσει πιο μεγάλα. Αφού τρώνε τώρα. Και θα τα αφήσω μέσα τα εκεί, θα τα αποβάλει εκείνο που δεν το έχω τραυματίσει. Όσο γίνεται θα το κόψω πιο μέσα. Βέβαια, το βγάζει. Δεν θυμάσαι την άλλη φορά? Πριν χρόνια. Ναι, ρε. Που σου κόπηκε ένα ψάρι με παράμαλα κόκκινα σικιούς, το θυμάσαι? Ναι. Πήγαμε την άλλη εβδομάδα και τον βγάζω και τρέπει το κόκκινο παράμαλο μέσα. 1,5 κιλό σικιός. Με το αγκίστρι μέσα. Θα ξυπνήσει. Έλα. Να τον, έλα. Έτσι πράγμα. Τι όμορφο πράγμα, ρε φίλε. Ναι. Κοίτα εδώ, χάρη, κοίτα εδώ. Το μπαμπά. Και τη μαμά. Ας τη μαμά, τον μπαμπά θέλουμε, έλα. Άντε στο καλό κι εσύ. Άντε. Γιάννη, κάνε το καλό και ρίχτω στο γυαλό, λέει. Για να στο φέρει. Να στο φέρει όπως πρέπει. Θα δέσω κανένα κίστη. Δέσε τώρα, πάμε. Τσίκι. Για να ειδούμε. Να βάλεις και το κάτω πάλι, ανέβηκε. Και το κάτω το ίδιο πράγμα είναι. Αλλά στο κάτω είναι μανάκι. Εδώ το έχεις βάλει φαραώ. Εδώ θα είναι το ίδιο. Για να δούμε. Τι είναι αυτό, ρε? Τσιπουρίτσα. Λίγνα. Κάτσε. Δεν μπορώ να σε δω εδώ το ψάρι, όλο το χέρι σου βλέπω. Τι θα γίνει τώρα με αυτό? Κάτσε, θα σε σώσω. Λοιπόν, μας χρωστάει μια συναγρέτα μεγάλη. Μας χρωστάει ένα σικιό μεγάλο. Και μας χρωστάει και μια τσιμπούρα μεγάλη. Για να δούμε και αυτή πώς θα φύγει. Την άλλη. Είναι λίγο ανάποδη. Γύρισε, τώρα γύρισε. Και πάει λέει και σου τρώει στο δίπλα καλάμι. Και εδώ κοίτα, ψάχνετε. Ψάχνετε να μου. Μας τρελάει ρε. Χαμπάρι, δεν νιώθουν. Κοίτα εδώ παιδιά. Πάει παράλληλα. Κοίτα εδώ. Φύγε βρε. Κοίτα εδώ. Να, τώρα πάνε να ανοιχτεί. Ναι, τώρα ανοίγει. Έφυγε έτσι. Άντε στο καλό. Μας χρωστάτε, μην μας ξεχάσετε. Όπα. Έλα, Γιάννη. Καλό το βλέπω. Τι κάνει η φέλια? Είναι βαρύ. Βαρύ είναι. Μπορεί να είναι σικιός και να κολυμπάει. Σε ανησυχητικό σημείο, Σε ανησυχητικό σημείο. Ναι. Τι έγινε? Α, κάτι είναι. Δεν είναι μεγάλο. Σικιός. Σαργός προβάλλει. Σαργός, ωραίος. Ωραίος σαργός. Έλα, να τα χαράκια. Εντάξει, δεν είναι τέρας. Όχι, αλλά μια χαρά. Δεν είναι τέρας, αλλά εντάξει. Είναι κρατήσιμος, ωραίος. Ωραίος.
Ωραίος. Και έκανε τέτοιο σκόρτσο. Αυτό το μέγεθος. Ωραίος. Αυτό μου είχε κάνει κοιλιά μεγάλη. Νομίζω είναι αμερικάνικο και ήταν σκαλωμένο. Τώρα δεν ξέρω τι είναι. Κάτι είναι. Λογικά. Κάτι είναι. Σαργός. Ωραίος. Ωραίος σαργός. Φίλε, σαργουδάρα. το αμερικάνικο. Έλα, βγάλ' το έξω. Τι λες ρε φίλε. Κοίτα εδώ σαργός το αμερικάνικο. Τι είπες τώρα ρε. Έχω με το μηχανάκι αυτό το θέμα και λέω τώρα. Κοίτα εδώ σαργός. Τι είπες τώρα ρε φίλε. Μάλιστα. Αυτός είναι ο σαργός ρε φίλε, ναι. Αυτός είναι μικρός σαργός, να ξέρεις. Εντάξει, έχει και πιο μεγάλους. Έχει πιο μεγάλους. Το φίλο μας. Ωραίος. Ωραίος. Ωχ, Παναγία μου. Τσιμπάει. Πού τσιμπάει. Τελευταίος. Το. Α, το από εκεί, στο αμερικάνικο. Α. Μπορεί να κάνει σαργός. Είναι αυτό που το ανέβασε λίγο, πόση ώρα το παίζει πολύ ώρα αυτό. Εκεί που πήρε το σαργό το μεγάλο. Πάλι στο αμερικάνικο. Εντάξει, τώρα έφαγε, δεν θυμάσαι. Αυτό θέλω να πω τώρα στα παιδιά. Λοιπόν, όλα καλά με το μέρος εδώ πέρα το κρυψινίστικο του κουμπάρου. Έχει τσιμπιές, έχει ποικιλία ψαριών, έχει ψάρια για μέσα, έχει ψάρια κρατήσιμα. Ωραία περνάμε. Ναι, αλλά τώρα βράχωσες. Λοιπόν. Σαν πόδι. Λοιπόν, τι γίνεται. Το χαλάμι στην καρέκλα. Έχω φίλε παράπονο που δεν το συνηθίζω. Ρε φίλε, τι τάφο μετά εσείς, αλήθεια. Εσύ το βλέπεις. Μπορούσε να φας πίτσα. Ναι ρε φιλαράκι, εδώ που με έχεις φέρει, οι επιλογές που είχαμε ήταν 4 μαγαζιά. Εντάξει. Από τα 4 μαγαζιά υποτίθεται ότι διαλέξαμε το καλύτερο. Υποτίθεται. Λοιπόν, δεν ήταν τάφος, ήταν σουβλάκι το οποίο ήταν μόνο για να μην πεινάς, όχι για να το απολαύσεις. Στη βάση. Ίσα ίσα έπιασε. Έπιασε τη βάση ίσα ίσα, ναι. Δεν ήταν σκουπίδι, όχι, εντάξει. Αλλά εντάξει, δεν μπορεί να τα έχεις όλα. Δεν μπορεί να τρώω και τα ψαράκια και να τα βγάζεις και ψαράκια και να φας και ωραία. Αυτά είναι μόνο στα μέρη τα δικά μου. Ναι. Ναι. Πάμε να δούμε από εκεί το καλαμάκι εκεί που τράβηξε. Άντε σήκωνας εδώ που σήκωνας. Βράγωσες, Πω, ποιος πάει τώρα, Θα αλλάξω εγώ από εδώ τώρα. Πήγαινε εσύ από εκεί, να πάω εγώ από εδώ να κάνουμε τις αλλαγές. Εκεί μπορεί να έχει ψάρι όμως. Καλά, θα πάω να σου φωνάξω. Κάμια ώρα, 1,5 ακόμα. Άντε, πάω να σηκωθούμε. Πω, φίλε, τώρα φάγαμε. Πω. Μικρός. Άμα είσαι πιο μεγάλος. Στο αμερικάνικο. Το κρύο ήταν πολύ και δεν το άντεξε κανείς. Γιάννη, πολύ κρύο ρε φίλε. Θέλω να σου πω κάτι. Για πες. Γίνεται να μην βγάλεις ψάρι για να φύγουμε. Γιατί μπορούμε να βγάλουμε ψάρι και να φύγουμε. Μπορούμε να βγάλουμε ψάρι και να φύγουμε. Και αυτό γίνεται, αρκεί να φύγουμε. Πω φίλε, ψόφισα. Τι ζορίζεσαι. Α, αφού τράβηξε πάλι το καλάμι σου. Είναι φύκη. Είναι φύκη. Πω φίλε, πολύ κρύο ρε. Έχει 6 βαθμούς. Ναι ρε φίλε.
Πολύ κρύο. Δεν είναι... Ευτυχώς που δεν ήρθαμε για ξενύχτη. Ευτυχώς. Εγώ λέω σιγά σιγά θα μαζέψουμε. Να κάνουμε τίποτα ρε φίλε. Εντάξει, τα ψάρια κόψανε, έχουμε πολλή ώρα να πάρουμε ψάρι. Τώρα κάτι θα πάρεις εσύ για να δούμε τι είναι αυτό. Σαργός είναι. Α, φυγέ, όχι. Σου φύγε ρε. Όχι. Αργός. Έλα σαριέ. Αργός. Κλείς το φάκο σου. Ωραίος σαργός. Γιο μεν. Για να το δούμε τους αγώμους καλά. Σε 2 ώρες θα φύγεις τώρα. Αυτό ήταν. Και πολύ ήταν με το γεωτρίο. Αφού δεν μου άναψες φωτιά, να μου ψήσεις κάστανα. Τι να σου άναψε φωτιά, ρε τρελέ. Αφού είπαμε θα φύγουμε. Τελευταία στιγμή για μισή ώρα να ανάψω φωτιά. Να μου ψήσεις κάστανα, να Ναι, μου ναι. προσέξεις. Πω φίλε. Καλά μιλάμε το κρύο. Τι μήνα έχουμε ρε. Τι Απρίλιο ρε. Μάρτιο. Δηλαδή για Μάρτιο μήνα τέτοιο κρύο, μιλάμε τώρα έχει 5 βαθμούς. 98% υγρασία. Ένας λόγος που κόβω το ψάρεμα εγώ, γιατί ο Γιάννης ψαρεύει, 3 μήνες το χειμώνα είναι η υγρασία, επειδή έχω πρόβλημα με την υγρασία μεγάλο. Δεν γίνεται ρε φίλε. Δεν γίνεται. Όχι. Δεν παλεύω. Και τώρα, παρόλο που έχουμε τυφεί, δεν παλεύω. Παγώνουν τα πάντα. Ναι. Λοιπόν, πάμε. Κάτι κάναμε. Μπράβο. Να μην σε βλέπουμε με το φαγό στη μάπα εδώ πέρα. Εντάξει τώρα, το βλέπεις. Τώρα σε βλέπω. Με χαίρεσαι. Κρύο, καιρός για κρεβάτι. Λοιπόν, μαζέψαμε, ψαρέψαμε στα μέρη τα ωραία εδώ πέρα του Γιάννη. Μια χαρά ήταν. Ωραία ήταν, εντάξει. Συναγριδάκια, τσιπουρίτσα. Είχε ποικιλία. Κρατήσαμε και 4 ψαράκια, 2 σαργούς ήταν. Τι ήταν. 2 σαργούς, 1 σικιό, 3 σαργούς. 3 σαργούς και 1 σιγιό. Όχι, ήταν ωραία. Θα φάμε. Εντάξει. Παιδιά θα φάνε. Μια χαρά είμαστε. Μια χαρά. Αυτό ήταν παιδιά. Θα τα πούμε σε επόμενο ψάρεμα και ελπίζω να είναι σύντομο, Εντάξει. Να φτιάξει και ο καιρός και να είναι και να πάμε όλο το βράδυ. Χωρίς ύπνο. Μην τάζεις. Καλά. Θα τα πούμε παιδιά. Γεια σας. Μια χαρά.